Την καλησπέρα μου παιδιά σε όλους. Στο σημερινό μας το βίντεο θα κάνουμε το δεύτερο μέρος για την τεράστια αυτοκρατορία που είχε στήσει ο ξακουστός, ο Κρήτης, ο Μίνωας, και θα ήθελα να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και πάρα πολύ υπερήφανος που κάνουμε αυτό το live. Να σας πω ότι έχω βάλει σήμερα την ψηφοφορία, η οποία είναι η εξής. Αν θα θέλατε να ζήσετε στην εποχή των αρχαίων Μινωητών του 3000 μέχρι και το 2000 π.Χ., τώρα συν πλην λίγα χρόνια δεν μας πειράζει, το 88% μέχρι στιγμής λέει 85-88% λέει ναι, πως θα ήθελε, και περιμένω όσο θα διαρκεί το σημερινό μας το live να ψηφίζετε. Παιδιά, θα είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο βίντεο. Θα προσπαθήσω να κρατήσω σημειώσεις για να βοηθήσω αυτούς που θα το δουν αργότερα, ώστε να μπορέσουν να επιλέξουν ποια κεφάλαια θα ήθελαν να δουν. Και ακριβώς για αυτόν τον λόγο, επειδή θα υπάρξουν κεφάλαια, θα ήθελα να το κάνουμε λίγο πιο freestyle σήμερα, πιο ελεύθερο, μιας και θα πρόκειται για ένα πραγματικά τεράστιο βίντεο από άποψη υλικού, από άποψη πληροφορίας και φυσικά από την άποψη ότι θα μας πάρει πάρα πολύ χρόνο για να το κάνουμε. Καλησπέριζω καταρχάς όλα τα μέλη της θετικής δοπαμίνης και όσους έχετε έρθει τώρα τελευταία. Λέγομαι Γιάννης Καραγιαννίδης, οι πιο πολλοί με ξέρετε, ασχολούμαι με την αρχαία Ελλάδα, με την διατροφή, την επικαιρότητα αλλά και την ιστορική έρευνα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε παιδιά με την Wikipedia, όσο και να σας φαίνεται παράξενο, διότι αυτά που θα πούμε σήμερα θα είναι αρχικά τι ήταν η αρχαία Κρήτη, ποιοι ήταν οι Μινωίτες, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι, ποιοι ήταν. Στη συνέχεια θα επεκταθούμε και θα ταξιδέψουμε σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης, και αναφέρομαι πραγματικά σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης, με εξαίρεση ενδεχομένως την Ανταρκτική. Είχαν φτάσει σχεδόν παντού αυτοί οι δαιμόνιοι ναυτικοί, διότι πραγματικά επρόκειτο για δαιμόνιους ναυτικούς. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για κάποιες πάρα πολύ σύγχρονες έρευνες, τις οποίες έχει ανακοινώσει και δημοσιεύσει ο Δόκτωρ Μινάς Τσικριτζής, τον οποίον τον παρακολουθώ πάρα πολύ στενά. Σκεφτείτε πως αυτές οι ανακοινώσεις ερευνών έγιναν από το 8 μέχρι σήμερα και ο πιο πολλής κόσμος έχει, πραγματικά σας μιλάω, μαύρα μεσάνυχτα για το πόσο πανίσχυρη ήταν η κρητική κοινωνία των Μινωητών. Ήταν πραγματικά πανίσχυρη. Και εμείς καθόμαστε σήμερα και ασχολούμαστε με την στεριά, κακώς για μένα, όταν, αυτό πιστεύω εγώ, το 80% των Ελλήνων θα έπρεπε να ασχολείται με τη θάλασσα. Ο Ace ξέρει πάρα πολύ καλά γιατί αναφέρομαι. Τότε οι άνθρωποι, μου γράφει, δεν ήταν μαλθακοί. Φυσικά δεν ήταν μαλθακοί τότε Ace. Οι άνθρωποι ήταν πάρα πολύ δαιμόνιοι, πάρα πολύ δυνατοί, πάρα πολύ γυμνασμένοι. Αυτό το βλέπουμε παιδιά και στα διάφορα φρέσκο ζωγραφιές που έχουν αποκαλυφθεί, ότι οι αρχαίοι Κρητικοί μασούσαν σίδερα. Ήταν πάρα πολύ δυνατοί. Επίσης, θα σας πω κάτι ακόμα. Κάποιοι λένε πως δεν υπήρχαν οχυρώσεις στην Κρήτη. Οι πιο σύγχρονες αρχαιολογικές μελέτες τείνουν λιγάκι να το ακυρώσουν αυτό, διότι έρχονται στο φως πολλά πλέον ερείπια που δείχνει ότι οι αρχαίοι Μινωίτες ήξεραν από οχυρώσεις και όχι μόνο. Λοιπόν, όπως σας είπα παιδιά, θα σπάσουμε το βίντεο το σημερινό σε 3 κομμάτια. Το πρώτο είναι η ιστορία της Μινωικής Κρήτης, το δεύτερο είναι κάποιες απίστευτες έρευνες του Τσικριτζή και στη συνέχεια θα μιλήσουμε για το πού υπάρχει περίπτωση να πήγαν οι Κρητικοί και τι βρέθηκε. Πάμε λοιπόν. Θα κρατήσω εγώ τη σημείωση ότι στο 4,5 τελείωσε η εισαγωγή. Μεγάλη εισαγωγή. Εντάξει, ταρακούνησα και την κάμερα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν παιδιά. Να μάθουμε αρχικά όταν λέμε Μινωική Κρήτη. Κάποιοι εικάζουν ότι οι Κρήτες μπόρεσαν και επέκτηναν την κυριαρχία τους και στις Κυκλάδες. Άλλοι λένε για συνεργασία, άλλοι λένε όμως για κυριαρχία. Επίσης, κάποιοι λένε ότι οι Κρητικοί δεν είχαν όπλα και ότι ήταν μια κοινωνία, ας το πούμε, ειρηνικά πλασμένη. Για τον εαυτό τους ήταν. Δεν
είχαν σχεδόν καθόλου, από όσο ξέρουμε τουλάχιστον, εσωτερικές έρηδες. Από όσο ξέρουμε. Επίσης, σκεφτείτε ότι η λέξη Μινώα, σαν περιοχή, έτσι, Μινώα, απαντάται σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου, σε διάφορες περιοχές, Μινώα, και στη Συρία και στην Παλαιστίνη νομίζω και στις Κυκλάδες και στις ακτές της Μικράς Ασίας και φυσικά και στην Κρήτη και στη Σικελία μέχρι κάποιοι λένε, αλλά μέχρι και στην Ισπανία. Μόνο για την λέξη Μινώα. Αυτό. Λοιπόν, επίσης, αυτό που λένε ότι, το ξαναλέω, ότι δεν ήταν η Κρητική πόλεμο-χαρής, είναι επίσης λάθος σύμφωνα με κάποιους μελετές, διότι η λέξη Λάβυρς, εξού και λαβύρινθος, λένε κάποιοι, σημαίνει αυτό που βλέπετε τώρα στην εικόνα, εντελώς τυχαία έπαιξε, διπλός πέλεκης. Που σημαίνει ότι η Κρητική ήταν τρομερή και στην πολεμική τέχνη. Επίσης, να σας πω κάτι που το διάβασα σήμερα και μου έκανε τρομερή εντύπωση, ότι τους Κρητικούς τους λέγανε Κέφτιου οι Αιγύπτιοι, αλλά και οι Εβραίοι ανέφεραν τους Κρητικούς από ό,τι φαίνεται με την ονομασία τοξότες. Τώρα δεν μπορώ φυσικά να θυμηθώ ποια ήταν ακριβώς η λέξη. Νομίζω καμφορίμ πρέπει να τους λέγανε. Αν θυμάμαι καλά, κάπως έτσι τους λέγανε. Θα το δούμε όμως αυτό και στη συνέχεια, αλλά επίσης και σε επόμενα επεισόδια, διότι έχει πολύ μεγάλη σημασία, το ξαναλέω, να τονιστεί η συσχέτιση από πού υπάρχει ενδεχόμενο, τώρα τουλάχιστον με δική μου έρευνα, να κατάγονταν οι Κρητικοί ή να πήγαν οι Κρητικοί. Έχει πολύ μεγάλη σημασία το να πήγαν. Δεν ξέρουμε αν κατάγονταν από κάπου αλλού εκτός από την Κρήτη. Ξέρουμε όμως σίγουρα ότι πήγαιναν και στη Μεσοποταμία και στην σημερινή Ανατολία της Τουρκίας. Συνεχώς. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί βρέθηκε στην περιοχή Τσατάλ Χουγιούκ, που χρονολογείται το 8.000 μέχρι το 7.000 π.Χ. λατρεία του Ταύρου. Και όχι μόνο λατρεία του Ταύρου, αρχαιολογικά απομεινάρια που ταιριάζουν με τα παλάτια της Φεστού και της Κνωσού, που σημαίνει ότι ενδεχομένως οι Κρητικοί να είχαν πάει και εκεί. Δεν λέω ότι κατάγονται από εκεί, υπάρχει ενδεχόμενο όμως να είχαν πάει και εκεί, ακριβώς διότι έκαναν μονίμως ταξίδια. Λοιπόν, πάμε όμως παιδιά να δούμε σιγά σιγά όταν αναφερόμαστε τελικά στην Κρήτη τι εννοούμε. Πριν από λίγο καιρό, να σας υπενθυμίσω καταρχάς να κάνετε παιδιά εγγραφή στο κανάλι, like αν το βίντεο σας αρέσει, να ξυπνήσει ο αλγόριθμος που λέμε, και φυσικά κάτω από το βίντεο όταν θα έχει ολοκληρωθεί να αφήσετε σχόλια και να κοινοποιήσετε το βίντεο. Λοιπόν, πάμε λίγο στην προϊστορική εποχή. Κάποιοι αρχαιολόγοι και επιστήμονες λένε ότι βρέθηκε το αρχαιότερο αποτύπωμα στον κόσμο στην Κρήτη, άσχετο με το σημερινό βίντεο. 4,5 εκατομμύρια ετών, 4.700, 5.700, δεν θυμάμαι. Μιλάμε για πολύ μεγάλη αρχαιολογική ανακάλυψη. Λοιπόν, επίσης βρέθηκε ότι στην Κρήτη, σύμφωνα με ανασκαφές του 2008-2009, στον Πλακιά βρέθηκαν εργαλεία 130, το λέω και γεμίζει στο στόμα μου, 130.000 ετών. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργεί μεγάλα προβλήματα. Ακόμα και η Wikipedia το παραδέχεται, ότι ο άνθρωπος, ο Homo sapiens ή ο προ-Homo sapiens, προήλθε από την Αφρική. Αυτό το έχει τονίσει επανειλημμένα ο Τσιγκριτζής, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι τέτοιο, διότι για να γίνει κάτι τέτοιο προϋποθέτει και υποτίθεται ότι σαν λαός πρέπει να έχεις καταφέρει να φτιάξεις πλοία. Θέλω να μας πείσουν ότι από εκεί έφτιαξαν πλοία οι άνθρωποι και ήρθαν στην Ευρώπη. Λοιπόν, εγώ φυσικά πιστεύω ακριβώς το αντίθετο, ότι από την Κρήτη έκαναν εξορμήσεις οι άνθρωποι και προχώρησαν και επεκτάθηκαν ειδικά οι αρχαίοι Μινωίτες σε όλη τη γη. Αυτή λοιπόν η ανακάλυψη τους δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα. Λοιπόν, διότι βάζει στην ουσία την Κρήτη πρώτη. Τουλάχιστον στα εργαλεία, από άποψη ότι οι άνθρωποι είχαν νου και έφτιαχναν εργαλεία. Πάμε όμως λίγο πιο μετά παιδιά, να φτάσουμε στο 600 με 5.700 π.Χ., όπου φτάνουμε στην λεγόμενη προκεραμική
περίοδο, προκεραμική περίοδος. Οι περισσότερες μαρτυρίες προέρχονται, λέει, από τα κατώτατα στρώματα στην Κνόσο, ίσως τον χώρο με την αρχαιότερη, αυτό να το κρατήσετε, εγώ δεν θα πω στον κόσμο, ελλαδικό χώρο σίγουρα, ίσως τον χώρο με την αρχαιότερη συνεχή κατοίκηση στην Κρήτη. Ευρώπη σίγουρα. Παρότι δεν έχουν βρεθεί ίχνη κεραμικής από εκείνη την περίοδο, υπάρχουν ενδείξεις ότι είχαν αναπτυχθεί κάποιες δεξιότητες, και εγώ λέω δεν υπάρχει περίπτωση να μην είχαν αναπτυχθεί, αν κατασκεύαζαν το 130.000 π.Χ. εργαλεία, είναι το μόνο σίγουρο ότι ναι, το 6.000 π.Χ. θα έφτιαχναν και εργαλεία για το κυνήγι και το ψάρεμα. Μετά προχωρήσαμε, παιδιά, 5.700 με 3.800, λοιπόν, φτάνουμε στην λεγόμενη πρώιμη και νεολιθική περίοδο. Η νεολιθική είναι λίγο πιο μετά, 3.800 με 3.500 π.Χ. Λοιπόν, όπου και εκεί πέρα υπάρχει κατοίκηση, αλλά κάποιοι λένε ότι δεν ξέρουν τίποτα για την προέλευση και την καταγωγή των κατοίκων της Κρήτης. Πολύ παράξενο. Ναι, μεν βρίσκουν διάφορα ίχνη κατοίκησης, αλλά δεν βρίσκουν την προέλευση των Μινωητών. Προσπάθησαν κάποιοι τσαρλατάνοι να τους συσχετίσουν και να μας συσχετίσουν, γιατί όπως σας είπα έχω γονίδιο από την μάνα μου από την Κρήτη, όχι μόνο από τον Πόντο. Προσπάθησαν να μας συσχετίσουν κάποιοι με τους Αιγύπτιους, και μάλιστα ότι η Κρήτη ήταν, λέει, μαθητευόμενη, και τελικά, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, προέκυψε ότι η Κρήτη ήταν δασκάλα των Αιγυπτίων. Δασκάλα. Πάμε λοιπόν, προχωράμε μετά. Η ύστερη νεολιθική περίοδος σηματοδοτεί την επέκταση της κεραμικής σε όλο το νησί, ενώ σαφείς είναι και οι ενδείξεις προχωρημένων μορφών γεωργίας και κτηνοτροφίας. Όλα αυτά σας τα λέω για να καταλάβετε πώς άρχισε σιγά σιγά να δομείται ο κοινωνικός ιστός. Φυσικά τα ναυπηγεία, η μεταλλουργία, η ναυσιπλοεία, η αστρονομία. Ο Τσιγκριτζής έχει κάνει, παιδιά, φοβερή, απίστευτη έρευνα στα λεγόμενα τηγανόσχημα και έχει αποκαλύψει τρελά πράγματα, δεν είναι του παρόντος, αποδεικνύοντας ότι οι αρχαίοι Κρήτες ήταν άριστοι γνώστες της αστρονομίας. Δεν θα πούμε όμως πάρα πολλά σε αυτό το πράγμα, για αυτό το πράγμα. Θα αναφερθούμε σε επόμενα επεισόδια σε αυτό. Λοιπόν, εσείς που λέτε για την Αμερική και για την Βασίλη που λες για την Αμερική και την Εσπερία, και σε επόμενα βίντεο θα μιλήσουμε γι' αυτό, αλλά θα κάνουμε και μια μικρή νήξη σήμερα στη συνέχεια. Λοιπόν, οπότε έχει σημασία, παιδιά, να καταλάβουμε πως σιγά σιγά από τροφοσυλλέκτες που ήταν οι άνθρωποι προχώρησαν στην γεωργία, στην κτηνοτροφία, στην δημόσια διοίκηση, στα παλάτια και ούτω καθεξής. Θα τα δούμε πως έγιναν. Ορισμένα, λέει, από τα υλικά των ευρημάτων, όπως ο οψιανός της Μήλου ή το ελεφαντόδοντο, δείχνουν ότι υπήρχαν επαφές με την Αίγυπτο. Όπως ξέρετε, το ελεφαντόδοντο για να το πάρεις πρέπει να πας στην Αίγυπτο, αν όχι στην Αίγυπτο, στην Αφρική. Έτσι. Λοιπόν, άρα είχαν επαφές, αν όχι με την Αφρική, με την Αίγυπτο 100%. Πότε? Περίπου το 3.500 με 2.500 ήδη π.Χ. Γύρω στο 2.800 συμβαίνει ακόμα μια μεγάλη αλλαγή. Μια αλλαγή που νομίζω πως είναι ίσως το μεγαλύτερο κεφάλαιο της Κρήτης. Χαλκός, παιδιά. Χαλκός. Μπαίνει η Κρήτη στην εποχή του Χαλκού. Είναι μία από τις σημαντικότερες εποχές ίσως και στην παγκόσμια ιστορία. Συμβαίνουν διάφορες αλλαγές, λέει η Wikipedia, και στην Ελλάδα και στις Κυκλάδες, αλλά στην Κρήτη οι Μινωίτες πραγματικά γίνονται φορείς ενός νέου πολιτισμού, όπως λέει η Wikipedia, διότι κατάφεραν όχι απλά μόνο να πάνε στην Κύπρο, που είναι δίπλα, είναι εντάξει ένα ταξίδι, αλλά είναι σχετικά κοντά. Κατάφεραν οι Κρήτες να πάνε στις σκανδιναβικές χώρες, διότι υπάρχουν σχήματα πλοίων κρητικής, όπως αυτό που βλέπετε, κρητικής προέλευσης στην Σκανδιναβία. Υπάρχουν παρόμοια και στην Λατινική Αμερική και στην Βόρεια Αμερική, που τα κρύβουν εκεί οι αρχαιολόγοι, γιατί είναι φοινικοσημίτες
κρυφοεβραίοι και δεν τα θέλουν να βγαίνουν προς τα έξω. Γι' αυτό και τα εξαφανίζουν. Και στη Βαλτική έφερναν και χρυμπάρι. Το και χρυμπάρι, ξέρετε, δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Έφτιαχναν όμως με και χρυμπάρι κοσμήματα οι Κρητικοί. Το και χρυμπάρι δεν το βρίσκεις εδώ δίπλα, πρέπει να ταξιδέψεις. Και το 95% του κεχριμπαρίου υπάρχει στις χώρες της Βαλτικής. Λιθουανία, Λετονία, Εστονία και φυσικά και πιο πάνω στις σκανδιναβικές χώρες. Εκεί στις σκανδιναβικές χώρες κάντε ένα bookmark, κάντε δηλαδή, βάλτε μία σημείωση να το θυμάστε για το μέλλον, για την Σκανδιναβία, για την Υπερβόρεια, για την χώρα του Απόλλωνα, όπως θέλετε να το πείτε. Έχουμε να κάνουμε, πιστεύω, τρομερές αποκαλύψεις για την Σκανδιναβία. Και συνεχίζουμε. Πού αλλού πήγαιναν οι Κρητικοί? Δεν το συζητάμε για την Κύπρο, δεν το συζητάμε για τον ελληνικό χώρο, δεν το συζητάμε για την Μικρά Ασία. Παλαιστίνη, Συρία, μέχρι τα βάθη κάτω του Αραβικού κόλπου και τις σημερινές χώρες που απαρτίζουν τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, την Σαουδική Αραβία, όλα αυτά τα είχαν γυρίσει. Και εδώ είναι, παιδιά, που τα πράγματα αρχίζουν και ξεφεύγουν, διότι όχι μόνο είχαν σχέσεις και με την Αίγυπτο κάτω και φυσικά και με την Αφρική, δεν το συζητάμε ότι θα είχαν σχέσεις και με την Αφρική, σίγουρα. Ανατολικά είχαν πλεύσει και έφερναν μπαχάρια, μαύρο πιπέρι και όχι μόνο από την Ινδία. Καλά ακούσατε, από την Ινδία. Έκαναν ταξίδια μέχρι την Ινδία εκείνη την εποχή και αντάλλαζαν τα μπαχαρικά για τα δικά τους προϊόντα. Θα μου πείτε ποια ήταν τα δικά τους προϊόντα. Κάποιοι λένε κρασί, σίκα, δεν ξέρω για σταφίδες, διάβασα όμως για ελαιόλαδο, διάβασα για ελιές, διότι υπήρχαν ελαιοτριβία, διάβασα για μήλα, διάβασα για οτιδήποτε παράγει ο ελληνικός ο τόπος. Φυσικά όλα αυτά τα φυλούσαν μέσα σε αμφορείς, αν μπορώ τώρα να το κρίνω καλά και εγώ με τις γνώσεις που έχω, κεραμικούς αμφορείς, λοιπόν, καθώς επίσης και άλλα πολλά τρόφιμα. Λοιπόν, και μάλιστα υπάρχει μια εικασία ότι εκτός από την Ινδία είχαν φτάσει μέχρι και στην Σρι Λάνκα, απίστευτο, μέχρι και στη Σρι Λάνκα και στην Ταϊλάνδη. Στην δε Σρι Λάνκα κάποιοι λένε, είχα διαβάσει μια έρευνα αλλά την έχω χάσει τώρα, κριτικό αφιέρωμα και δημοσίευμα, ότι στη Σρι Λάνκα είχαν αφήσει κάποιους απίκους βασιλικής καταγωγής και ότι αυτοί έμειναν εκεί και είχαν ένα χαρακτηριστικό που το είχαν φυσικά οι Κρήτες Μινωίτες, μακρύ μαλλί. Επίσης αυτοί οι άνθρωποι ήταν εντελώς διαφορετικοί εμφανισιακά, πιο ψηλοί, πιο όμορφοι, πιο μεσογειακοί και οι κάτοικοι της Σρι Λάνκας δεν μπορούσαν φυσικά, νομίζω Κεϊλάνη λέγεται η Σρι Λάνκα, αν τώρα δεν λέω ότι μου κατεβαίνει στο κεφάλι, νομίζω πως ναι, πρέπει να λέγεται Κεϊλάνη η Σρι Λάνκα. Λοιπόν, και ότι είχαν αφήσει εκεί λοιπόν κάποιους απίκους και μετά αυτοί οι άπικοι προφανώς εφόσον πήγανε στη Σρι Λάνκα ήταν και πανεύκολο να πάνε στην Ταϊλάνδη που είναι ακόμα πιο παρακάτω. Λοιπόν, πιο παραπάνω μάλλον. Τώρα, να πούμε δύο λόγια για την Αμερική. Θα θυμάστε στο πρώτο μέρος που κάναμε ότι γύρω στο 1 και 15, 1 και 20, 1 και 30 που είναι, εμφανίζεται ο Γκάβιν Μέντζης. Αυτός πρέπει να ήταν ναύαρχος ή αντινάβαρχος ή δεν θυμάμαι τώρα, αντιπλήρχος. Λοιπόν, Άγγλος, 30 χρόνια, λοιπόν, στα καράβια. Και ο τύπος είπε το εξής απίστευτο, όχι επειδή το είπε αυτός, έτσι το είπε, ότι στην Αμερική, θα μιλήσουμε για αυτά σε επόμενο επεισόδιο, σήμερα θα κάνουμε μια πιο έτσι νήξη, ότι στην Αμερική υπήρχαν ορυχεία χαλκού, τα οποία κάποιοι από το 2800, 2500 μέχρι και το 1700 περίπου τα είχαν αδειάσει και αφαίρεσαν από αυτά τα ορυχεία 50.000 τόνους, καλά ακούσατε,
50.000 τόνους. Νομίζω πως μόνο και μόνο για αυτήν την πληροφορία αξίζει να κοινοποιηθεί το βίντεο, για κανέναν άλλο λόγο. 50.000 τόνους χαλκού που τον χρησιμοποιούσαν και για λόγους εμπορίου και για πολεμικούς σκοπούς, αλλά και για άλλους σκοπούς που εμείς σήμερα δεν τους ξέρουμε, γιατί υπήρχε και μια εικασία ότι το χρησιμοποιούσαν και σαν ψήγμα για να ψεκάζουν με σιτάρι, νομίζω ήταν αυτό, πάνω στον εχθρό, στα μάτια του π.χ. για να τον τυφλώνουν. Αυτό βέβαια δεν μπόρεσα δυστυχώς να το διασταυρώσω. Λοιπόν, στην λίμνη Superior, λοιπόν, έτσι λέγεται η λίμνη, εν τω μεταξύ είναι φοβερά τα τοπονύμια, Superior, Υπέριορ δηλαδή, τα πιο πολλά, αν πάτε στη Βόρεια Αμερική στο χάρτη και στις παράκτιες περιοχές όμως, αν πάτε, όλα τα ονόματα είναι ελληνικά. Και κάποια στιγμή θα μιλήσουμε και για τη Νέα Σμύρνη στη Φλόριντα. Άσχετο, κρατήστε το. Νέα Σμύρνη στη Φλόριντα, που κάποιοι λένε ότι και αυτό το χτίσαν, πολύ πιθανόν το χτίσαν Έλληνες. Είναι ένα μέρος που είναι εντελώς εγκατελειμμένο και λένε πως χτίστηκε πριν από τους Ισπανούς και πριν από τους Άγγλους που πήγαν εκεί. Λοιπόν, σε αυτήν λοιπόν τη λίμνη και εκεί τριγύρω, στην λίμνη Superior, λοιπόν, υπήρχαν ορυχεία, τα οποία φυσικά ποιος θα τα εκμεταλλευόταν? Οι Ινδιάνοι, οι Απάτσι, ο Γερόνιμο, ο τελευταίος των Μοϊκανών? Ποιος μπορούσε να έχει τότε γνώσεις εξόρυξης και φυσικά γνώσεις χρήσης του χαλκού? Σίγουρα όχι οι Ινδιάνοι, με τίποτα, δεν τις είχαν. Επίσης οι άλλοι λαοί, ας τους πούμε πριν από τους Μάγιας, τους Ολμέκους, τους Ίνκας και τους Αζτέκους, εκείνη την περίοδο ήταν πιο κάτω. Δεν ήταν εκεί ψηλά. Ήταν στην κεντρική, ήταν δηλαδή στην Λατινική Αμερική, στην κεντρική, στο Μεξικό, δεν είχαν ανέβει μέχρι εκεί πάνω. Άρα οι επιστήμονες είναι σιγουρότατοι για το εξής και κρατηθείτε. Τον χαλκό αυτόν τον είχαν εξορίξει οι αρχαίοι ναυτικοί της Κρήτης. Σε αυτό το πράγμα έρχεται να με πιστοποιήσει και εμένα, αλλά και τους ερευνητές, και τον Γκάβιν Μέντζης και τον Τσιγκριτζή και άλλους, όχι Έλληνας αρχαιολόγος, Τούρκοι αρχαιολόγοι, ενάλιας αρχαιολογίας της Τουρκίας, δεν θυμάμαι το όνομά του, όπου στο Ουλουμπούρουν, έτσι λέγεται η περιοχή, Ουλουμπούρουν, βρέθηκε ένα ναυάγιο του 1300 π.Χ. περίπου. Εκεί το έχω χρονολογήσει. 1300 π.Χ. όπου ο χαλκός που βρέθηκε στο Ουλουμπούρουν, και εκεί ήταν που τους τίναξε τα μυαλά τους επιστήμονες η τουρκική ανακοίνωση και χαλάστηκαν κάποιοι. Σου λέει οι Τούρκοι δεν έπαιξαν το παιχνίδι των Σημιτοεβραίων. Βγήκαν και το ανακοίνωσαν μπαμ, έτσι, και πολλοί κόσμος έκλαψε, πολλές μανούλες έκλαψαν τότε. Λοιπόν, βγήκαν λοιπόν οι Τούρκοι αρχαιολόγοι και είπαν το εξής: ο χαλκός αυτός που βρέθηκε έχει 99,9% καθαρότητα. Ήταν κάτι που δεν ήθελαν να βγει προς τα έξω πάρα πολύ, και θα καταλάβετε σε λίγο γιατί. Γιατί αυτός ο χαλκός που βρέθηκε στο Ουλουμπούρουν, έτσι, δεν μοιάζει με τον χαλκό της Κύπρου, και είχε πολύ μεγάλη σημασία να μην μοιάσει σε δομή, σε χημική ανάλυση, με τον χαλκό της Κύπρου. Είχε πολύ μεγάλη σημασία αρχαιολογικά, ιστορικά, πολιτιστικά και πολιτισμικά. Γιατί? Εδώ είναι τώρα η αποκορύφωση. Διότι αυτή ακριβώς η καθαρότητα που βρέθηκε στο Ουλουμπούρουν,
Βλέπετε και τον χάρτη τώρα εντελώς τυχαία. Λοιπόν, ας τον βάλουμε κάπου στο Αιγαίο. Αν το ψάξετε πιο καλά, θα βρείτε ακριβώς πού είναι το ναυάγιο του Ουλουμπούρουν. Αυτός λοιπόν ο χαλκός που βρέθηκε στο Ουλουμπούρουν έχει μόνο μία κοινή πηγή προέλευσης στον κόσμο. Καμία άλλη. Την λίμνη Superior στην Αμερική. Και εκεί ήταν που άρχισαν να κλαίνε μάνες παγκοσμίως, γιατί μέχρι και το 1300 π.Χ. παρόλο που οι Μινωίτες είχαν καταστραφεί από σεισμούς, τσουνάμι, θα τα πούμε, σεισμούς, τσουνάμι και μικηναϊκή κατάκτηση, εν τούτης εξακολουθούσαν και συνέχιζαν ακόμα να επισκέπτονται τα ορυχεία τους μας στην Αμερική. Λοιπόν, όσο και αν προσπάθησαν οι Σιμίτες εκεί της οικογένειας Σιμ και Αζραέλ και Ισραήλ να χαλάσουν αυτή την ανακοίνωση του τουρκικού Υπουργείου Πολιτισμού, δεν έγινε ποτέ. Φαντάζομαι θα προσπάθησαν πάρα πολύ, γιατί ό,τι βρέθηκε μέχρι στιγμής στην Αμερική λένε οι Φοίνικες το έκαναν. Οι Φοίνικες το έκαναν. Όλα τα έκαναν οι Φοίνικες. Ξέρετε γιατί? Γιατί οι Φοίνικες είναι σημιτοφάρα. Για αυτούς τουλάχιστον. Εγώ ακόμα επιφυλάσσομαι για τους Φοίνικες. Επιφυλάσσομαι. Ακόμα δεν έχω βγάλει 100% απόφαση στο μυαλό μου και τιμιγορία τι παίζει. Κανείς δεν ξέρει ακόμα. Λοιπόν, πάντως το μόνο σίγουρο είναι ότι οι Τούρκοι χάλασαν πάρα πολλών σιωνιστών τα σχέδια. Τουλάχιστον για τους κριτικούς, τους ναύτες, τους θαλασσοκράτορες, τους Μινωίτες. Λοιπόν, και πιστέψτε με, οι αποκαλύψεις είναι κι άλλες. Εγώ τώρα σας είπα μόνο ένα πράγμα. Ένα. Στο ναυάγιο αυτό, αν θυμάμαι καλά, βρέθηκαν και όπλα. Ναι, βρέθηκαν και όπλα. Και εκεί ήταν που ο κόσμος τα χάσε. Σου λέει τι, βέβαια, εννοείται. Μιλάμε για 300 χρόνια βέβαια μετά από την καταστροφή και την κατάκτηση της Κρήτης. Οπότε ίσως είχε αλλάξει και το εμπόριο. Αλλά οι Κρήτες δεν ήταν τόσο απαλοί, να το πω έτσι. Ήταν σκληροί. Εντάξει. Λοιπόν, να κάνω παιδιά ένα μικρό διάλειμμα και να πάω λίγο στο top chat να δω τι υπάρχει σχετικά από σχόλιά σας για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Και στην Κένια Έλληνες δίνω, αλλά τους έχει χτυπήσει ο ήλιος λίγο παραπάνω από το κανονικό εδώ το δικό μας. Δεν ξέρω για την Κένια πραγματικά, Κώστα. Γιάννη, αν μπορείς να δες την ερώτησή μου και απάντησέ μου όταν διαβάσεις τις ερωτήσεις. Δεν ξέρω παιδιά ποια από όλες, γιατί φαντάζομαι ότι είναι πολλές. Πού είναι ο Ace τώρα, είναι πιο πάνω. Έχουν πάει και Σκανδιναβία και Βραζιλία, Αργεντινή, Περού και εκεί γύρω στον Άγιο Δομήνικο με Μπαχάμες. Αυτή είναι η ερώτηση που έκανε ο Ace. Δεν ξέρουμε αν είναι όλοι αυτοί απόγονοι. Ace, ξέρουμε σίγουρα, αυτό τουλάχιστον που έχω διαβάσει εγώ είναι για τη Βραζιλία. Ότι η χώρα η οποία Ace έχει την μεγαλύτερη και την πιο παράξενη, εμφανισιακά μιλώντας, συσχέτιση με την Ελλάδα είναι η Βραζιλία. Αφήστε τα τοπονύμια. Και έχουν βρεθεί και αρχαιολογικά πράγματα, αλλά να ξέρετε τα εξαφανίζουν συνεχώς. Αναφέρομαι για τη Βραζιλία. Για την Ουρουγουάη επίσης παιδιά και την Αργεντινή δεν το συζητάω καν. Είχαν πάει 1000% Κώστα. Και αυτό που γράφετε κάποιοι Ελλάς παντού είναι γεγονός, αλλά νομίζω ότι πρέπει να ψάχνουμε συνεχώς. Όποιος δεν ψάχνει και δεν διαβάζει και απλά υπερηφανεύεται, εγώ δεν είμαι από αυτούς, εγώ είμαι πολύ σκύλη. Όχι. Όταν βλέπω έξω έναν Έλληνα ο οποίος δεν αξίζει, το λέω, δεν αξίζεις να είσαι Έλληνας. Εντάξει. Για να λέμε λοιπόν ότι Ελλάς παντού, αγαπητέ μου Γρηγόρη, θα πρέπει και εμείς οι σημερινοί να έχουμε τα ίδια, καταλάβατε τι εννοώ, με τους παλιούς, για να μπορέσουμε κάποτε και εμείς να τους φτάσουμε και
να είμαστε και εμείς, να είναι και οι απόγονοί μας υπερήφανοι για μας. Μιχάλης Χέλιος. Πριν 5 μέρες δημοσίευσα για τους μινωικούς πέλεκες που βρέθηκαν Αμερική και την ιστορία του χαλκού, μου γράφει ο Μιχάλης, δεν το διάβασα. Οι διπλοί πέλεκες, παιδιά, που βρέθηκαν στην Αμερική επίσης τους εξαφάνισαν. Και πιθάρια, νομίζω βρέθηκαν και πιθάρια. Απίστευτο, το είχα διαβάσει κάπου, νομίζω στον Λεκάκη, ότι βρέθηκαν πιθάρια στις Μπαχάμες. Για τις Μπαχάμες κάντε ένα bookmark, μια σημείωση, μέλλον. Μπαχάμες, Ατλαντίδα, άστα. Πάμε αλλού. Φοβερό με τις Μπαχάμες. Λοιπόν, οπότε αυτό το πιθάρι έγινε άφαντο. Όπως άφαντα έχουν γίνει και άλλες ανακαλύψεις αρχαιολογικές ενάλιας αρχαιολογίας σε όλες εκείνες τις περιοχές. Είτε από διάφορους λαθρέμπορους, να το πω έτσι απλά, είτε από διάφορους σε εισαγωγικά αρχαιολόγους, οι οποίοι κάθε άλλο παρά αρχαιολόγοι είναι. Λοιπόν, τώρα να σας πω κάτι το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία, είναι ότι η πείμα, άσχετο με το σημερινό βίντεο, υπάρχει μια φυλή Ινδιάνων η οποία κουβαλάει ένα πολύ σπάνιο γονίδιο και το οποίο το έχουν μόνο οι Κρήτες. Πιο πολλά γι' αυτό θα μιλήσουμε σε επόμενο επεισόδιο. Σήμερα απλώς ήθελα έτσι να το αναφέρω. Λοιπόν, λέει ο Ace, Γιάννη, στη Σρι Λάνκα αν πας έχουν κάτι μάσκες και μερικές μοιάζουν πάρα πολύ με αγάλματα από Μινωίτες. Η ερώτηση ήταν αν η σημερινή κριτική είναι απόγονη των Μινωιτών. Δεν το ξέρουμε αυτό 1000%. Οι έρευνες του DNA λένε πως ναι. Θα σου πω τι λένε οι έρευνες. Οι έρευνες που έκανε το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και εστίασε συγκεκριμένα στην Ιεράπετρα και στην Κρήτη, απέδειξε και την Ελλάδα ότι γνησιότεροι απόγονοι των Ελλήνων, πρέπει να κόπηκε ο ήχος εδώ μεταξύ ξανά, μισό, κόπηκε ο ήχος. Λοιπόν, το βάζω τώρα, παιδιά, λίγο στο τέρμα για να μην έχετε πρόβλημα να το ακούτε. Ότι οι γνησιότεροι Έλληνες απόγονοι των αρχαίων είναι οι Κρητικοί. Πρώτη. Το ποσοστό είναι τεράστιο. Αλλά να ξέρετε πως είναι πρώτοι. Δηλαδή εμφανίζουν τεράστια γονιδιακή συνέχεια από το, να βάλουμε από το 2000 π.Χ. μέχρι και σήμερα. Την πιο μεγάλη γονιδιακή συσχέτιση. Μετά ακολουθούν διάφοροι άλλοι του ελληνικού χώρου, αλλά οι Κρήτες είναι από τους πρώτους, παρόλο την Μικηναϊκή κατάκτηση, τους πολέμους, είχαν και με την Αθήνα πολλά προβλήματα, τους Τούρκους, τους Άραβες, πήγανε πάρα πολύ. Εν τούτης όμως έχει αντέξει σε πολύ μεγάλο βαθμό το γονίδιό τους και μπόρεσαν και αντιστάθηκαν. Έτσι, Ace, ελπίζω να σε κάλυψα. Λοιπόν, προχωρώντας, παιδιά, πάμε λίγο να δούμε τι έχει να πει ο Τσικριτζής. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να δούμε τι έχει να πει ο Μινάς ο Τσικριτζής. Λοιπόν, να δω λίγο, θα πάω λίγο πιο κάτω. Λοιπόν, λέει ο Θουκυδίδης, παιδιά. Ο Μίνωας, ελπίζω καταρχάς να ακούγομαι καλά, έπαθε κάτι το μικρόφωνο, αλλά εντάξει, θα το πιστεύω να με ακούτε καλά. Λέει λοιπόν ο Θουκυδίδης, ο Μίνωας είναι ο παλιότερος κατά την παράδοση που απέκτησε ναυτικό και κατέκτησε αυτήν που ονομάζεται τώρα Ελληνική θάλασσα. Την κατέκτησε, άρα είχε στρατό. Και κατέλαβε το μεγαλύτερο μέρος από τα νησιά των Κυκλάδων, τα οποία κυβέρνησε και έγινε ο πρώτος οικιστής τους. Αφού, δέστε λίγο, αφού εξεδίωξε τους Κάρες. Ποιοι είναι οι Κάρες? Και αυτό σε επόμενο επεισόδιο. Και εγκατέστησε τα δικά του παιδιά ηγεμόνες. Όσο μπορούσε καθάρισε ακόμη και τη θάλασσα από τους ληστές για να παίρνει ο ίδιος τις προσόδους. Εκτός από αυτήν την αναφορά
και ο Απολώνιος Ρόδιος ονόμασε τις Κυκλάδες Μινωίδες νήσους. Επιμήνως βασίλευσε των νήσων Θαλασσοκρατών, λέει συγκεκριμένα. Τώρα, τα αρχαιολογικά ευρήματα έρχονται να τους επιβεβαιώσουν. Έχουμε τις περίφημες Μινώες, παιδιά, οι οποίες τι ήταν στην ουσία, ήταν πόλεις ναύσταθμοι. Εντάξει, φανταστείτε δηλαδή μια Μητρόπολη, την Κρήτη και άλλες μικρότερες πόλεις, παύλα, ναυστάθμους για να μπορούν να επαναφοδιάζονται τα κρητικά καράβια και να συνεχίζουν. Αυτά ήταν 2 στην Κρήτη, 1 στην Δύση και 1 στην Ανατολή, καθώς υπάρχουν και Μινώες. Αυτό που έλεγα πριν, στην Αμοργό, μου το έχετε γράψει πολύ, στη Σύφνο, στην Πάρο, στο νησάκι εμπρός από τα Μέγαρα, στη Μονεμβασιά, στη Σικελία, η πόλη Ηράκλεια, στην Παλαιστίνη, η νυν Γάζα, όσο και να σας φαίνεται περίεργο, η λωρίδα δηλαδή της Γάζας που λέμε, είναι η λωρίδα της Μινώας. Τρομερό, έτσι, τρομερό, απίστευτο. Για να μην λένε κάποιοι ότι οι Έλληνες αντέγραψαν τους Εβραίους. Το ανάποδο έγινε και το ξέρουν πάρα πολύ καλά αυτό. Λοιπόν, επίσης πού αλλού? Στην Αραβία. Και θα θυμάστε φυσικά ότι είχα μια ιδιαίτερη και έχω μια ιδιαίτερη αδυναμία στους κατοίκους της Ιεμένης. Εκεί που γίνεται ο πόλεμος, η σφαγή. Όχι τυχαία. Γιατί και για τους Ιεμένιους εικάζεται ότι μία μερίδα του πληθυσμού τους δεν είναι Άραβες, αλλά είναι απόγονοι των αρχαίων Κρητών. Για τους κατοίκους της Ιεμένης, εκεί που γίνεται τώρα αυτός ο πάρα πολύ ύπουλος και κακός πόλεμος. Τώρα θα σας πάω σε ένα ακόμα άρθρο και δεν θα σας κουράσω άλλο, διότι έχουμε να πούμε πάρα πολλά για τους Μινωίτες. Αν μπορέσω στο μέλλον θα το σπάσω σε διάφορα κομμάτια για να μπορέσετε να πάρετε όλοι σας μία ιδέα πώς, που, πότε Αμερική, πώς, που, πότε Ινδίες, Ταϊλάνδη, η Εμένη, Αίγυπτος, τα πάντα θα τα σπάσουμε σε πολλά κομμάτια πιο μικρά, σε πιο μικρά βιντεάκια για να μπορείτε όλοι να τα απολαύσετε πιο εύκολα και να τα κατανοήσετε, να γίνουν δηλαδή πιο εύπεπτα. Λοιπόν, λέγανε λοιπόν κάποιοι ότι αποκλείεται οι Κρήτες να πήγαν στην Αμερική. Δεν μπορούσαν, διότι δεν διέθεταν μεγάλα, μακρόστενα δηλαδή, πλοία. Πλοία δηλαδή μεγάλα σε μήκος. Κι όμως ήρθε μία αποκάλυψη πριν από πολλά χρόνια, πιο συγκεκριμένα το 13 έγινε αυτό, ότι στους Αγίους Θεοδόρους, κοντά στο μινωικό μέγαρο του Νήρου Χάνη, κόκκινο Χάνη, λοιπόν βρέθηκε εκεί ένα λαξευμένο ναυπηγείο που απέδειξε ότι οι Μινωίτες μπορούσαν να κατασκευάζουν κλάμα σκάφη μήκους 40 μέχρι 50 μέτρα και πλάτους 10 μέτρων. Υπάρχουν και φωτογραφίες από το βόρειο λαξεύμα και από την νότια πλευρά με λαξευμένο φυσικά δάπεδο, αλλά όλα αυτά είναι για τους επιστήμονες και φυσικά είναι τροφή για αυτούς. Όμως να ξέρετε ότι για ακόμα μια φορά αυτός ο οποίος πρώτος στάτησε σε αυτήν την έρευνα και μάλιστα χρησιμοποιήθηκε φυσικά και χρησιμοποιήθηκαν και σύγχρονες τεχνολογίες για να μπορέσουν να το καταλάβουν, είναι φυσικά ο Μινάς Τσικριτζής, παιδιά. Αυτός είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει καταφέρει να την αναδείξει την Κρήτη. Και αυτό που σας έλεγα πριν το αναφέρει και το άρθρο, πως από το 2400 μέχρι και το 1200 π.Χ. Στην λίθινη εποχή, εγώ λέω στην εποχή του χαλκού, εξορίχτηκαν 50.000 τόνοι χαλκού και κανείς δεν ξέρει πού πήγε αυτή η ποσότητα. Πού πήγε? Κάποιοι εικάζουν ότι πήγε και στην Αίγυπτο. Δόθηκε στους Φαραώ για να χρησιμοποιήσουν τεχνολογία για τις πυραμίδες. Αλλά εγώ αυτό το αμφισβητώ
πάρα πολύ, γιατί πιστεύω ότι οι πυραμίδες δεν χτίστηκαν την εποχή των Φαραώ. Δεν χτίστηκαν την εποχή των Φαραώ. Λοιπόν, θα δώσουμε, παιδιά, λίγο το λόγο σε εσάς, σε έναν επίλογο, σαν επίλογο, να δω τα σχόλιά σας. Εγώ αυτά είχα να πω για σήμερα. Ελπίζω, παιδιά, να μείνατε ικανοποιημένοι από την παρουσίαση. Νομίζω πως ήταν ένα δύσκολο βίντεο. Προσπάθησα όσο μπορούσα να σας μεταφέρω σε σύντομο χρόνο πάρα πολλές από τις πληροφορίες. Γιώργος Φραγκιαδάκης. Οι Μινωίτες ανήκαν στον μεσογειακό και μεσογειακό αλπικό τύπο. Οι σημερινοί Κρήτες έχουμε σε 70% αυτό το φυλετικό υπόστρωμα, λέει ο Γιώργος Φραγκιαδάκης, προφανώς και αυτός από την Κρήτη. Καλησπέρα και στον Γιάννη τον Καραμάνη και στον Έλλην. Γιώργο, αυτό που λες έρχεται προς επίρρωση αυτόν που λέω, οπότε είμαι και εγώ πάρα πολύ περήφανος. Επόμενο σχόλιο για την Λατινική Αμερική, παιδιά, να ξέρετε, όποια συσχέτιση υπήρχε με τους Έλληνες, με τους Μεάνδρους τους, με τους Μινωίτες, είτε με τους Μεάνδρους τους Αραουκανούς κάτω, είτε με την Ουρουγουάη, την Παραγουάη, τα ξαφάνισαν όλα. Λοιπόν, εκεί πραγματικά τους νομίζω πως έγινε μια άνευ προηγουμένου από τους Ισπανούς, τους Σημιτοεβραίους, τους Φοίνικες. Εκεί έγινε όντως μια πάρα πολύ μεγάλη λαιλασία των τοπικών, του τοπικού πλούτου και φυσικά των τοπικών ανθρώπων. Πάμε. Επειδή μπήκα αργά, έχεις αναφερθεί για τα ευρήματα με εργαλεία που χρονολογούνται 175.000 περίπου χρόνια, μου φαίνεται, στη Νότια Κρήτη. 130.000 διάβασα εγώ στη Wikipedia και αυτό ακριβώς είναι, εσύ μου γράφεις λίγο παραπάνω. Μικρή διαφορά έχουν τα χρόνια. Μιλάμε τώρα όμως για μια εποχή που είναι οπωσδήποτε πριν από αυτές τις ηλιθιότητες που λένε κάποιοι σχετικά με τους Homo sapiens και τις χαζομάρες. Επίσης, παιδιά, αυτό που λέει ο Παντελίδης μου γράφει για νανοτεχνολογία, διότι μπορούσαν, λέει οι Μινωίτες, να επεξεργάζονται σε πολύ μικρά χιλιοστά τον χρυσό και έφτιαχναν αυτούς τους σφραγιδόλιθους. Παιδιά, είναι απίστευτο, είναι απίστευτο, δεν ξέρω τι είχαν, ειλικρινά δεν ξέρω τι κάτωπτρα είχαν, δεν ξέρω αν χρησιμοποιούσαν, τι γυαλί είχαν. Άλλο και αυτό, παιδιά, μιλάμε για τεχνολογία την οποία δεν την ξέρει κανένας. Κανένας δεν ξέρει τι τεχνολογία χρησιμοποιούσαν οι τεχνίτες. Ποιοι ήταν αυτοί οι τεχνίτες? Οι οποίοι έφτιαχναν τους σφραγιδόλιθους. Και όχι μόνο. Από άποψη κοσμημάτων, τέχνης, ήταν φοβεροί. Ασύγκριτοι σχεδόν. Μιλάμε, υπάρχει ενδεχόμενο να είχαν τεχνολογία όντως, όπως λέει ο Παντελίδης, ο Θόδωρος, η οποία τεχνολογία, Θόδωρε, τώρα, όχι τώρα μόνο, χάθηκε, εγώ θα έλεγα ενδεχομένως να χάθηκε, δεν είμαι σίγουρος, με το τσουνάμι. Ίσως, δεν είμαι σίγουρος. Επόμενο σχόλιο. Να πούμε ότι αλλιώς ήταν η θάλασσα τότε και αλλιώς τώρα. Ήταν αλλιώς όντως, εντελώς διαφορετική. Άμα μιλάμε τώρα για το... Σκεφτείτε μόνο ότι αν μιλάμε τώρα για το 3000 και το 2000 π.Χ. και η Σκανδιναβία ήταν αλλιώς. Δεν θα πω παραπάνω. Πλανάστε κάποιοι αν πιστεύετε ότι η Σκανδιναβία τότε είχε το κλίμα που έχει σήμερα. Παραπάνω δεν μπορώ να πω. Παραπάνω, για να πω παραπάνω σε επόμενο βίντεο. Λοιπόν, αυτό που είπα για τη Σρι Λάγκα, μου γράφει ο Φραγκιαδάκης, πηγάζει από τον μύθο της Πανχαίας νήσου, του Περσικού κόλπου. Δεν ξέρω αν είναι στον Περσικό όμως, εγώ νομίζω ότι είναι στον Ινδικό ωκεάνο. Οι ιερείς, λέει, υποδέχτηκαν τον Μέγα Αλέξανδρο και του είπαν πως είναι Κρήτες και είναι εκεί από την εποχή του Δία. Αυτό δεν το θυμάμαι καθόλου, Γιώργο, να πω την αλήθεια, ούτε μπορώ να το σχολιάσω ότι τον υποδέχτηκαν τον Μέγα Αλέξανδρο οι ιερείς εκεί. Αυτό θα πρέπει να το ψάξω λίγο πιο αναλυτικά στην ιστορία. Ταξίδευαν με τα άστρα μέσω των γνώσεων που είχαν. Ήταν πρωτοπόροι στην αστρολογία. Ναι, αστρολογία όχι, αστρονομία θα το έλεγα, γιατί η αστρολογία νομίζω ασχολείται
με άλλα πράγματα, με τα του ανθρώπου. Ενώ η αστρονομία ασχολείται με τα του καιρού, με τα του σύμπαντος και φυσικά με τα της ωφελημότητας για τον άνθρωπο, αλλά όχι όπως ασχολείται η αστρονομία. Όχι μόνο σφραγιδόλιθους αλλά και λεπτεπίλετα κοσμήματα, γράφει η Ηλιάνα. Όντως, παιδιά, απίστευτης ποιότητας τεχνουργήματα, τα οποία σήμερα φαντάζουν άφταστα. Λοιπόν, πάμε. Επόμενο. Δεν έχω ιδέα, παιδιά, πώς τα φτιάχναν. Πραγματικά ήταν φοβερή. Επίσης, να πούμε, παιδιά, κάτι που λέει και ο Παντελίδης. Τότε υπήρχαν πιο πολλά δέντρα. Ναι, τα δέντρα βοήθησαν, σήμερα το διάβασα τυχαία, ότι τα δέντρα και η πυκνή βλάστηση βοήθησε και στην ανάπτυξη της μεταλλουργίας. Από ό,τι κατάλαβα τώρα από το άρθρο που διάβασα σήμερα του Τσικριτζή, τους βοηθούσε αυτό το πράγμα να έχουν ξυλία για να μπορούν και να την εμπορεύονται, ναι, να την εμπορεύονται, αλλά φυσικά και προφανώς να τη χρησιμοποιούν, δεν ξέρω, λέω εγώ τώρα, στους χλιβάνους, για να μπορούν να λιώνουν τα μεταλλεύματα. Έτσι, χωρίς να είμαι ειδικός, δεν έχω ιδέα από αυτά, αλλά αυτό διάβασα σήμερα, αυτό ήθελα να πω. Τα πλοία που είπες, Γιάννη, για την εποχή ήταν τεράστια και πραγματικά, ξανά το λέει ο Κώστας, τεράστια. Παιδιά, για εκείνη την εποχή ήταν όντως τεράστια. Και δεν ξέρω αν θα μπορούσα να το δείξω κάποια στιγμή αυτό το πράγμα. Αν μπορούσα δηλαδή να το βρω, μπορώ. Μισό λίγο, παιδιά. Θα μου πάρει μόλις λίγα δευτερόλεπτα. Εντάξει, είναι τόσα πολλά που μπορούσα να πω για την Κρήτη, αλλά είναι, παιδιά, ατελείωτα. Είναι ατελείωτα. Λοιπόν, θα τα πούμε όμως σε επόμενο επεισόδιο. Λοιπόν, να δω λίγο αν μπορώ να σας το δείξω. Γιατί υπήρχε αμφισβήτηση. Και φυσικά υπήρχε αμφισβήτηση από το διεθνές κατεστημένο. Όπως πάντα. Ότι δεν μπορούσαν να τα κατασκευάσουν. Λέγανε ότι είχαν, λέει, μικρά πλοιάρια. 10-15 μέτρα. Λοιπόν, πάρτε λίγο την απάντηση τώρα. Ένα λεπτό. Να το. Το βλέπετε αυτό? Δεν ξέρω αν μπορώ εγώ να με σμικρύνω αρκετά. Να μπω εδώ πάνω. Ωραία. Να μπω έτσι. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι, παιδιά. Αυτό είναι το ναυπηγείο που βρέθηκε στους Αγίους Θεοδόρους. Παλιά γραμμή ακτής, το ναυπηγείο. Υπάρχουν και άλλες φωτογραφίες όπου φαίνονται φυσικά και διάφορες λαξεύσεις. 48 μέτρα επί 10 νομίζω γράφει. Ποιος ο λόγος να είναι τόσο μεγάλο, αν μιλάμε δηλαδή για μικρά πλοιάρια. Όπα, να κάνω μία εδώ. Λοιπόν, εντυπωσιακότατο, παιδιά. Αυτό κανονικά έπρεπε τώρα μπαμ. Αν ήταν οι Τούρκοι στην Ελλάδα, τώρα μπαμ. Θα το είχαν κάνει πρώτη ύλη στο σχολείο. Πρώτη ύλη. Μπαμ. Κατευθείαν. Εμείς εδώ έχουμε ατελείωτο πλούτο αρχαιολογικό, αποδείξεις ότι κάποτε, δεν θα πω τη φράση, ότι κάποτε ήμασταν μεγάλοι και τρανοί και ότι σήμερα απλά τα βλέπουμε και ρεμβάζουμε, αντί να πούμε, ελάτε εδώ, παιδιά, πώς τα έκαναν αυτοί τότε, πώς τα έκαναν, τι χρησιμοποίησαν, να το κάνουμε και εμείς σήμερα. Είναι τόσο απλό. Τι χρησιμοποιούσαν εκείνοι οι άνθρωποι τότε? Και σκεφτείτε, δεν είχαν την τεχνολογία που έχουμε εμείς σήμερα. Δεν την είχαν. Δεν είχαν τα σχολεία. Απίστευτο. Δεν είχαν σχολεία, δεν είχαν τάμπλετ, δεν είχαν κινητά. Δεν είχαν Google, YouTube να μπαίνουν να μαθαίνουν μπαμ, τι και πώς. Φανταστείτε λοιπόν τι πανέξυπνοι ήταν. Δεν φτάνει όμως μόνο να είσαι πανέξυπνος. Είναι αυτό που λέει ο Τσικριτζής. Συγκεκριμένα για την Κρήτη είναι αυτό που λέει, ότι ξυπνάω κάθε πρωί και βλέπω απέναντι και κάτι βλέπω απέναντι ότι υπάρχει κάτι ακόμα. Δεν ήταν σε ένα νησί απεκλεισμένοι. Έτσι, αποκλεισμένοι. Λοιπόν, βλέπαν και έλεγαν υπάρχει κάτι ακόμα. Υπάρχει. Θα πάω και εκεί. Ντοπαμίνη, στο φουλ. Τους έκαιγε η ντοπαμίνη τον εγκέφαλο. Και εκεί θα πάω. Και αυτό θέλω να δω. Και εκείνο θέλω να το δω. Και εμπόριο. Μαύρο πιπέρι.
Μαύρο πιπέρι. Εδώ βρέθηκε νοικοτήνη. Αφήστε το. Στη Σαντορίνη. Λοιπόν, και στην Αίγυπτο. Και στην Αίγυπτο. Και όχι μόνο. Τα ευρήματα είναι πάρα πολλά για να τα χωρέσω όλα σε ένα βίντεο. Θα πνιγούμε. Γι' αυτό σας είπα ότι θα τα σπάσουμε σε επόμενα βίντεο. Σήμερα κάναμε μία σύνοψη, μία ανάλυση του τι σημαίνει κριτική θαλασσοκρατορία. Εγώ έτσι το λέω. Θαλασσοκρατορία, αυτοκρατορία. Δεν ξέρουμε τι στόλο είχαν, πόσα πλοία είχαν. Πρέπει να ήταν εκατοντάδες χιλιάδες. Εγώ λέω εκατοντάδες χιλιάδες. Γιατί εφόσον έφτιαχνες ναύσταθμους σε ένα σώρο περιοχές, και δεν αναφέρομαι μόνο στην Κρήτη και στις Κυκλάδες, αλλά και σε όλη την Ελλάδα και σε όλη τη Μεσόγειο, λοιπόν φανταστείτε τι τρομερό πλούτο είχαν και κάτι ακόμα. Τι τρομερή διοίκηση είχαν. Διοίκηση. Κάτι που σήμερα δεν υπάρχει. Γιατί 99 στους 100 Έλληνες εύχονται όσοι είναι στη Βουλή να πεθάνουν. Και 300. Είμαι σίγουρος επίσης ότι εκείνη την εποχή δεν το λέγανε οι άνθρωποι. Μπορεί κανένας δύο να ζηλεύανε, να λέγανε οι τοπικοί άρχοντες εκεί στο παλάτι της Κνωσού. 1500 διαμερίσματα, δωμάτια, παλάτι της Κνωσού. Ή της Φεστού. Νομίζω της Κνωσού. 1500. Η τεχνολογία που είχαν εκεί, απίστευτη. Από πού είχαν έρθει αυτοί οι άνθρωποι. Πώς ξεφύτρωσαν στην Κρήτη ξαφνικά. Λοιπόν, όλα αυτά για να τα μάθετε και για να τα μάθουμε, κάντε εγγραφή παιδιά στην θετική ντοπαμίνη. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Εύχομαι να το κοινοποιήσετε. Είναι 52 λεπτά μέχρι στιγμής, αλλά είναι 52 εύπεπτα και πάρα πολύ ωραία λεπτά. Πέρασα και εγώ πάρα πολύ καλά. Ελπίζω το βίντεο να κοινοποιηθεί και να χτυπήσετε το like και φυσικά να έρθετε αύριο μεθαύριο ξανά στο βίντεο και να αφήσετε ένα καλό σχόλιο από κάτω. Από μένα, καλό βράδυ σε όλους, καλή ξεκούραση και την Κρήτη. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα την αφήσουμε έτσι απλά. Θα ακολουθήσουν πάρα πολλά επεισόδια στο μέλλον όπου, το ξαναλέω, θα σπάσουμε την θεματολογία σε πολλά κομμάτια για να είναι πιο εύκολη η γνώση και πιο εύκολα προσβάσιμη η γνώση στους περισσότερους. Γιατί άλλο πράγμα είναι 5 και 10 λεπτά και άλλο είναι 1 και 2 ώρες. Από μένα παιδιά, καλό βράδυ, τα σέβη μου, σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.